vs Captain GR εδώ και σήμερα παίζουμε στον Slime SMP και μαζί μας έχουμε τον Captain Bill GR. Χοχοχοχο. Και σήμερα λέμε να φτιάξουμε τον δεύτερο όροφο του σπιτιού μας. Όχι λέμε, θα φτιάξουμε. Ναι. Οπότε, εγώ θα ξεκινήσω να κάνω τις σκάλες που θα πηγαίνουν προς τα πάνω. Όχι, θα τις κάνω εγώ. Όχι, εγώ λέω να είναι από εδώ, να αρχίζουν από εδώ. Όχι, από εδώ θα αρχίσουν, ρε. Οκ. Μα εδώ έχουμε τα bed. Κάτι άλλο. Για ότι είναι ο Gearwolf μέσα τώρα. Άμα δεν ήταν να κάναμε τέτοιο, να κοιμόμασταν. Όπα ρε, τι έκανα. Κάτσε να κάνω ένα spawn point εδώ στο κρεβατάκι, μέσα στο σπιτάκι, γιατί το είχα σπάσει κατά λάθος. Εν τω μεταξύ να πούμε ότι μας έκαναν prank και κανονικά θα αρχίσαμε πριν κάνα μισάωρο σχεδόν και αρχίσαμε για να καθαρίσουμε το σπίτι μας και μας έκανε και λίγο grief κάποιος, δεν ξέρουμε. Μας έκλειψαν diamonds, γι' αυτό και τώρα εγώ τα έχω τα 8 που απέμειναν στο inventory. Ναι, γιατί κανονικά είχαμε τέτοιο. 4 blocks ψηλό δεν θα το κάνουμε. Ναι. Είχαμε 18 diamonds, τα πήραν. Βασικά δεν τα πήραν κιόλα, πήραν τα 10 και έμειναν τα 8 που τα έχω τώρα στο inventory. Ναι, εντάξει, αλλά ρε φίλε, γιατί να κάνουμε grief και οι κανόνες, ας πούμε, είναι να μην κάνουμε grief, φαντάσου. Πραγματικά εντάξει, αλλά όχι grief. Εμάς δεν μας απασχόλησε πιο πολύ ότι φάγαμε prank. Ότι έγινε prank. Μόνο και μόνο επειδή έγινε grief. Αυτό είναι λίγο, γιατί εντάξει τώρα. Βασίλη, εσύ πήγαινε κάνει και εκείνο και το μικρό το κομματάκι που έχει μείνει, αυτό εκεί που πας να κάνεις. Ναι. Ωραία. Εγώ θα κάνω λίγο αυτό εδώ του κάτω. Και συγγνώμη παιδιά, μπορεί σε κάποια στιγμή να βήχω. Έχω βήχα. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι παίχτηκε. Σε ακούνε. Ακούστε τώρα τι παίχτηκε. Τόσο καιρό νομίζαμε ότι η Season 3, ότι τώρα βρισκόμαστε στη Season 3, έτσι. Ενώ βρισκόμαστε στη Season 2. Ακριβώς παιδιά μου. Ακριβώς. Είμαστε χαζοί. Βασικά εγώ είμαι χαζός γιατί κάτι είχε γίνει, χακάραν τη Season 2 που ήμασταν. Και τέλος πάντων έγραφαν ότι πήγαμε Season 3. Και τέλος πάντων δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει κάποια στιγμή που μπορεί να βγει και ο Βασίλης μέσα από τον server για κάποιο λόγο. Θα το είχατε δει. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Θα συζητάμε συγγνώμη και αρχίζουμε από τη Season 2. Οπότε τώρα εμείς πρέπει τώρα εγώ να πάω να φέρω Inksack για να κάνουμε τα γυαλιά. Εσύ πήγαινε φέρε sand, ok. Έχουμε sand, έχουμε και λίγα από τα γυαλιά που θέλουμε. Κάτσε να δω. Ναι, Inksack όμως δεν έχουμε αυτό για να κάνουμε τα γυαλιά αυτά που θέλουμε. Έχω 26. Inksack. Black stained glass paint. Ναι. Ναι. Πήγαινε βάλτα και θα έρθω. Εγώ σπάω λίγο θέλω να ανατώ. Ναι ρε φίλε, και κλαίει σαν ωραία για τη διακόσμηση. Ναι ρε. Βασικά θέλουμε να φτιάξουμε ένα chest room, γιατί τα chest μου ακριβώς απ' έξω. Και θέλουμε να φτιάξουμε ένα καλό chest room. Οπότε η διακόσμηση δεν θα είναι καλή με το clay. Πεθαίνω από το τέτοιο, από την πείνα πήγα να πω και πέθανα επειδή δεν είχα... Πώς το λένε, δεν είχα αναπνοή. Να ξέρεις, έχω πολύ φαγητά μου θες.
Όχι, εντάξει, φαγητό έχω κι εγώ. Εντάξει, έχουμε. Πάλι πεθαίνω. Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Ρε, γιατί δεν μου κάνει κανένας spawn. Hi. Inksat, δεν έχουμε σε κανένα test. Δεν ξέρω. Γιατί για να ταιριάζει και με το από κάτω, ρε φίλε, γιατί εντάξει τώρα. Πεθαίνει. Απομακρύνω και το μικρόφωνο κιόλας από εκεί που βήχω για να. Την τελευταία φορά που κάναμε βίντεο ήμουν μπουκωμένος, ρε φίλε. Και τώρα είμαι... Φυσικά να το κάνω έτσι, δεν λέει. Δεν μ' αρέσει. Ούτε... εγώ λέω από πάνω να βάλουμε τα δωμάτια μας, ξέρεις. Ναι. Βασικά ένα δωμάτιο θα έχουμε, ρε. Και οι δυο, ναι, είσαι. Εγώ είμαι. Και πάνω να έχουμε και μια κουζίνα που θα έχουμε όλες τις φούρνες και όλα αυτά. Είσαι. Είναι πολύ ωραίο. Και να το κάνουμε, ξέρω εγώ, να έχουμε κάποια chest, να έχουμε φαγητά μέσα, είσαι. Ναι, ρε, θα είναι πολύ ωραίο και οι φούρνοι να είναι... Και να φτιάξουμε και κάνα ψηλιάκι. Ναι, και να το κάνουμε, ξέρω εγώ, με trapdoors, δηλαδή να είναι σαν... Να είναι σαν μπαούζα. Ωραία, παιδιά, έκλεισε. Σήμερα μπορεί να κάνουμε και το design, δεν ξέρουμε. Ναι. Βασικά δεν θέλουμε να βγει πολύ μεγάλο αυτό το βίντεο. Ναι. Δεν θέλουμε, αλλά μάλλον θα βγει. Ωραία. Λοιπόν, πήγαινε να βρεις Inksat, γιατί εγώ δεν βρίσκω πουθενά, ρε φίλε. Inksat, ξέρεις από που παίρνουμε, έτσι. Από τα χταπόδια. Από? Τα χταπόδια. Ακριβώς. Βασικά καλαμάρια. Ναι, παιδιά, μερικές φορές θα κάνω λίγο mute. Δεν το καταλαβαίνετε βασικά, γιατί είδα και στο βίντεο το προηγούμενο. Δεν ακουγότανε. Τέλος πάντων, θα κάνω μερικές φορές mute, γιατί έχω background. Ακουγότανε, ρε. Ναι. Άι. Δεν πεθαίνει. Το παιδί. Άντε βάλ' τα όλα εκεί, μπρε. Όχι. Έτσι το θέλω. Βασικά... Ναι, και λέμε βασικά να βάλουμε κάτω για πάτωμα, να βάλουμε carpets. Γιατί βρήκαμε πάρα πολύ wool. Κάναμε μια εξερεύνηση εκτός βίντεο. Εντάξει, γιατί θα είναι και λίγο βαρετό. Και τέλος πάντων βρήκαμε ένα biome, πώς λέγονταν, jungle biome. Τέλος πάντων είχε πάρα πολλά πρόβατα. Και εντάξει. Ήρθε κάποιος ρε από κάτω μας. Είναι κάποιος. Εγώ είμαι, ρε. Για να έξω να τον δω. Α, εσύ είσαι, ρε. Όντως. Γεια σου. Α, έχουμε iron. Όχι. Ή μας το πήραν και αυτό. Μας το πήραν αυτό. Πήγαινε, ξέρεις που. Γαμωτό. Οκ. Το είχα ξεχάσει, ξέρεις. Γιατί... εγώ βρήκα iron. Είναι πολύ παπάρες. Ήταν στο πρώτο τελευταίο τσέτ. Βρήκες τα πόδια. Ούτε καν έψαχα. Ρε πήγαινε. Ωραία, κλείνουμε λίγο το βίντεο να πάμε να ψάξουμε. Και επιστρέφουμε. Τι παιδες.
Πέδες ρε μωρέ, πέδες. Και τέλος πάντων πήγαμε, βρήκαμε ίνξα και μόλις ώρα έφτιαξα. Εν τω μεταξύ έχει μπαστακωθεί εδώ ο Μάριος. Πούντος, είναι ακόμα εδώ. Νομίζω. Πριν ήταν εδώ, φίλε. Δηλαδή, κρυβόταν μέσα στο σπίτι. Κρυβόμασταν μέσα στο σπίτι. Βασικά, κρυβόταν μέσα στο σπίτι μας. Και ερχόμαστε εμείς γιατί είχαμε πάει να βρούμε τα πόδια και ήταν αυτά. Και τέλος πάντων, ήταν μέσα και μπαίνουμε μέσα και τρομάζω εγώ και λέω στο Βασίλη πάμε να φύγουμε, creeper. Μπορείς να πας να φέρεις ξύλο, γιατί δεν έχω καθόλου να κάνουμε την οροφή. Αυτό πάω να κάνω, ρε. Φέρε ένα στάκ κανονικό. Ναι, και νομίζω το είπα. Ότι θα κάνουμε το πάτημα με red carpet. Ναι, θα το κάνουμε. Το πες. Εδώ ταιριάζει. Πάμε ρε, πάμε, το κάνω. Ρε, είναι πολύ ωραίο. Είναι λες και βάζεις κόκκινο χαλί για να έρθει, ξέρω εγώ, ο βασιλιάς. Κάτσε ρε. Είσαι να κάνουμε μπλε κάρπετ. Έχουμε κι άλλο γουλ. Και δεν κάνουμε. Βασικά εσύ να κάνεις. Βασικά το μπλε το κάρπετ να το βάλουμε για την κουζίνα. Όχι, βασικά το κόκκινο να το βάλουμε για την κουζίνα, ρε. Δεν θα είναι καλύτερο. Δεν νομίζω. Το κόκκινο μου τελείωσε. Αλλά έχω κι άλλο νομίζω. Ναι, το κόκκινο πάει πιο ωραίο για τα δωμάτια. Το μπλε, ρε φίλε, δεν λέει. Λέει. Λέει πάρα πολλά. Λέει πάρα πολλά. Λέει. Ρε, άκου που σου λέω εγώ. Σου λέω ότι λέει πάρα πολλά. Οκ, κόψω λίγο, να το κόψουμε λίγο γιατί εντάξει τώρα. Δεν θα το κόψω. Αχ, δεν θα το κόψω. Όχι. Και εγώ έφτιαξα τα μπλε τα κάρπετ. Γιάννα. Το έκανε Το έκανε time set. Γιατί να το κάνεις time set. Και τώρα έχουμε τον Μάριο μέσα όπου βγήκε. Γιατί είναι έξυπνος. Και ξαναμπήκε. Γιατί πάλι είναι έξυπνος. Γιατί δεν έχεις full ίντερνετ, εγώ έχω full. Ρε, έχω full ίντερνετ, απλά έτσι δείχνει. Αφού εμένα πάει πολύ σφαίρα, ρε. Ναι, πάει σφαίρα του παιδιού, πάει σφαίρα, ρε. Μάλλον αυτό εδώ θα το βάλουμε. Γαμώ το ρε, θα μου πεθάνει. Πήγα να πω να μου πεθάνει. Θα σου πεθάνει. Θα μου σπάσει. Ρε, σταμάτα ρε. Θα μου σπάσει. Ρε, πρόσεχε να σου πεθάνει. Θα μου σπάσει το axe. Τι κόλλησε και εμένα. Ρε, να προσέχεις κάποια μέρα μη σου πεθάνει. Θα προσέχω. Οκ, σε παρακαλώ πολύ, γιατί φοβάμαι και εγώ μη σου πεθάνει. Θα μου πεθάνει ρε. Και μετά θα έχεις πώς να κάνεις mine. Ναι, ξέρεις με το axe δεν κάνεις mine. Όχι με το axe, με το pickaxe. Εγώ άκουσα pickaxe. Με το axe λέω. Οκ. Και μισό λεπτό. Και τώρα μόνοι μας.
Τι άλλο. Οκ, και γύρισα, είχα κάνει ένα mute. Ένα mute είχα κάνει, δεν είχα κάνει. Το θυμάστε αυτό στο πρώτο βίντεο. Το θυμάστε. Βρήκα τη σπηλιά του πρώτου βίντεο. Ναι. Ναι ρε. Πολύ epic. That's what she said. Πολύ epic. Θέλουμε κι άλλο γουλ και νομίζω ότι δεν έχουμε άλλο γουλ για carpet blue. Βαθικά ρε φίλε. Βασικά παιδιά να ξέρετε πως ο Δημήτρης είναι άρρωστος. Βασίλη, ξέρεις έτσι. Τι ρε. Ναι ρε, ξέρω. Έκανα. Και τι το κάνεις έτσι. Εδώ φάνει. Κάτσε να. Φούρνη. Όχι, να κάνουμε για καλά, ξέρεις το περίγραμμα. Τι ωραίο καθόλου. Βασικά. Κάνω το πιο τέτοιο, ρε. Τι έκανα. Όπα, πάρε εδώ. Κάνω το πιο τέτοιο. Κάνω το πιο μικρό. Οκ. Κάνω πιο τέτοιο. Πού θες να καταλάβουμε το τέτοιο σου. Να, τόσο θα το κάνουμε, ρε. Κάνω πιο τέτοιο. Τι κάνεις. Όχι. Ουι, πώς έκανε έτσι, το ακούσατε όλοι. Έλα εδώ να δεις, αυτό εδώ το έχω κάνει σαν πάθη. Καλό. Ναι ρε, δεν ξέρω. Μην το κάνεις έτσι. Σαν πάθη. Βασικά δεν το έχεις καν τελειώσει. Μα δεν έχω άλλα. Τότε σπάστα. Όχι, είναι ωραίο. Όχι, δεν θα το σπάσουμε. Όχι. Σπάστα. Εδώ θα είναι 2 φούρνοι. Εδώ πέρα θα είναι το ψυγείο που είναι 2 blocks. Αλλά με τι θα το κάνουμε. Κάτσε, έρχομαι πάνω να σου δείξω πώς θα το κάνουμε. Όπα. Έχεις ξύλο. Βασικά θα δούμε εμείς πώς θα το κάνουμε. Ναι. Έχεις ξύλο. Ναι, αλλά δεν θα το κάνουμε με ξύλο. Βασικά θα το φτιάξουμε εμείς outfit. Την οροφή ρε. Πάρε. Με ξύλο ξέρεις τι να κάνουμε. Την ντουλάπα που θα είναι στο τέτοιο μας. Στο δωμάτιό μας. Μωρέ, να μην το κάνουμε και να έχουμε ξύλινα trapdoors. Όχι, άστο καλύτερα γιατί θα είναι πολύ μετά, θα είναι πολύ. Όχι, επειδή θα είναι πολύ, γι' αυτό το έλεγα. Δεν λέει το πολύ, ρε. Όχι. Ρε, δεν μπορείς να πάρεις ένα άλλο ποντίκι. Ακούγεται παπ, αυτό είναι κιουφαπακιού, πώς το λένε. Τι είναι το κιουφαπακιού. Άστο, αρχηγός forever. Τι κάνεις. Δεν ξέρω. Γιατί το κάνεις αυτό, αγόρι μου. Εδώ πέρα θα είναι τα δωμάτια μας, ρε. Τι λες, ρε. Καλά χαζό είσαι. Ένα δωμάτιο θα έχουμε. Δεν θα έχουμε... Το ένα το δωμάτιο αυτό θα είναι. Όχι, θα είναι όλο. Καλά, ρε. Τι λες, ρε. Ναι. Άρα, παιδί, δεν πάει καλά. Θα είναι όλο το δωμάτιο, ρε. Όχι όλο, ρε. Τι λες. Ναι. Αυτό που λες δεν έχει νόημα. Δεν το κάνει κανείς. Άντε. Να λέμε τεράστιο όλο. Δεν πειράζει.
Καλά, παιδιά, το παιδί δεν. Το παιδί δεν, ρε. Το παιδί δεν. Το παιδί δε. Δε, φέρε εδώ wood. Δεν έχω. Δεν έχω ρε wood. Τι μου λες τα wood. Πού θα το βρω το wood ρε. Wood δεν υπάρχει. Καλά που δεν υπάρχει. Α, καλά μου. Α, καλά ρε. Α, καλά. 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 What the fuck. Θα το κόψω. Θα το κόψω. Έλα λίγο να δεις κάτι, γιατί πέφτω. Έλα να δεις. Γιατί πέφτει, γιατί πέφτεις. What is it? That what is it? Έλα να δεις κάτι. Κοίτα εδώ, πάω εδώ. Πατάω shift και πέφτω. Γιάννα. Κι εγώ. Δεν πάει καλά. Κάτσε ρε, γιατί γίνεται αυτό. Δεν ξέρω, επειδή πάτα. Τι είπε τώρα αυτός. Όλοι κάνουν ρεκ, ρε. Ακόμα και εμείς. Όχι, εντάξει. Ξέρεις. Όλοι κάνουν ρεκ. Όλοι κάνουν ρεκ. Τι εμείς κάνουμε. Ας βάλουμε και ένα εδώ. Όχι. Και ένα εδώ. Παπ. Τώρα είναι full φωτισμένο. Κάτσε ρε, αυτός πεθαίνει ρε. Γιατί... Χτύπαμε. Πού να σε βρω. Χτύπαμε. Πού να σε βρω. Χτύπαμε. Κάτσε, φέρε πλάτη. Σταμάτα. Όχι σαν... Ούτε ένα χάρτη μου κόψες. Σταμάτα. Έλα, σταμάτα. Α, έχεις κλαίει. Ναι. Σ' αρέσει. Θα το κόψω αυτό. Όχι. GG Wordplay. Και επιστρέψαμε. Γιατί... Δεν το είπαμε, αλλά επιστρέψαμε γιατί... Πίτσκα. Ε, Βασικά δηλαδή... δεν θα το κόψω, να γυρλάνε και λίγο, θα βάλω μπιπ. Οκ. Ο άλλος γκαζώνει απ' έξω από το σπίτι του Δημήτρη. Ναι ρε, με το σκουτεράκι ξέρω εγώ. Και σε αυτό θα βάλω μπιπ. Why? Γιατί that's what she said. Όπα, μαλάκα, τι ήταν αυτό. Και σε αυτό θα βάλεις μπιπ, αλλά τέλος πάντων. Δεν θα βάλω. Harder play. Τι στο παπαρία είναι αυτό. That's what she said. Ναι ρε, φίλε, έχεις διαλυθεί με το τσιτσίδεν. Τα ελληνικά του Δημήτρη. That's what she said. Τι κάνει εδώ ρε αυτός, τι κάνει ρε αυτός τρελός, τι κάνει ρε αυτός τρελός εδώ ρε, τι κάνει ρε αυτός ο τρελός. Κάτσε ρε, εντάξει, έλα ηρέμησε. Τι κάνει αυτός ο τρελός που είναι στο σπίτι μας ρε, τι είναι αυτός ο τρελός, ρε, τι κάνει αυτός ο τρελός εδώ, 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 τι κάνει. Σταμάτα, έλα, σταμάτα. Όχι. Έμεινε ένα χάρτο, ξέρεις. Γι' αυτό δεν το έκανα, γιατί το κατάλαβα και θα σου πρόσθετα. Όχι. Τι κάνει. Εντάξει, θα βάλω. Αυτά τα μπιπ σου. Τα μπιπ σου. Πώς γελάσες. Και επιστρέψαμε. Κλείς το μικρόφωνο. Κλείς το μικρόφωνο.
Τώρα πήγε να γελάσει. Την άλλη φορά τραβάγαμε ρεκ που δεν το ανεβάσαμε και γέλαγε τόσο πολύ που είχε δακρύσει. Τώρα φαντάσου τι θα κάνετε. Τι θα κάνει. Θα κάνετε ο Μιτζή. Πλημμύρισα, λέει. Το ribs. Πάρε. Τι είσαι. Όχι, και επέστρεψα. Και δεν σε... Γέλαγα σαν μίνιον, ρε φίλε. Και τώρα δεν σε ακούνε καθόλου καλά. Ναι. Αυτό φταίς εσύ. Εσύ μου είπες να κάνω mute. Ωραία, εντάξει. Ωραία, τώρα εντάξει. Πας λίγο να φέρεις τόρτσις. Ξέρεις από πού εσύ? Από πού? Ξέρεις. Έχει εκεί ρε. Έχω 53 κόα πάνω μου. Ωραία. Φτιάξε, πάρε εδώ, παπ. Όχι, πάρε. Επιστρέψαμε, κόψα για 2 λεπτά το βίντεο. Το βίντεο είπα, ρε. Το intro είπες. Πριν. Ναι, γιατί έβρισε ο Δημήτρης και δεν πρέπει να ακούτε. Άστα αυτά. Μαλάκα, την γάμισε. Σε αυτό δεν πρέπει να το κόψεις. Μπορεί. Ωραία, φίλε. Και εδώ θα βάλω μπιπ. Λοιπόν, και το βίντεο θα έχει βγει τεράστιο. Θα έκανε νιούτ, ρε. Δημήτρη. Έκανε νιούτ. Κλέπω. Α, κλαίω. Τι θα εδώ να κάνω. Όπα. Μόλις άνοιξε ξανακλείστο. Οκ, γύρισα. Μετά από πολύ κλάμα. Και τέλος πάντων, παιδιά, αυτό λέω να είναι το βίντεο για σήμερα. Αν σ' άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe, θα το πούμε την επόμενη.